Αντιγόνη του Σοφοκλή σήμερα. Ο άνθρωπος δίδαξε στον εαυτό του τον άνθρωπο. Η Αντιγόνη γράφεται όταν η Αθήνα είναι στις δόξες της. Τον αδελφό που έκανε η μάνα μου να μείνει κουφάρι άταυτο μετά το θάνατό του, ναι, αυτό θα ήταν πόνος. Όπως θα δούμε, στο επίκεντρο της Αντιγόνης βρίσκεται ένας άταφος νεκρός. Το βρίσκω εξαιρετικά ενδιαφέρον να σκεφτεί κανείς πως τα χρόνια εκείνα στην Αθήνα υπήρχε ένα αντίστοιχο πρόσφατο παράδειγμα και μάλιστα σε μία εκστρατεία στην οποία πιθανότατα και ο ίδιος ο Σοφοκλής είχε πάρει μέρος. Και αν τώρα εσύ βρίσκεις στις πράξεις μου έργα μιας τρελής, σχεδόν τρελός με παίρνει για τρελή. Τα λόγια της Αντιγόνης βγάζουν μία αριστοκρατική υπεροψία. Κινήθηκα για να ενωθώ με την αγάπη. Έρωτα ανήκειτε στη μάχη. Έρος ανήκατε μάχαν. Έρωτα που χτυπά στα ζωντανά, αρματωμένο πνεύμα. Έρος ως ενθύμαση τύπτης. Που μέσα στα παλά μάγουλα του κοριτσιού αγρυπνάς. Βλέπεις τα δέντρα και στα ρέματα. Στις άκριες, όσα λυγίζουν, γλιτώνουν τα κλονάρια τους. Τα λίγιστα, η κατεβασιά, τα παίρνει με τις ρίζες. Ο Σοφοκλής έγραψε ένα θεατρικό έργο, δεν έγραψε φιλοσοφικό διάλογο. Τώρα εσύ που κρύβεις το κεφάλι χαμηλά, το ομολογείς ή το αρνιέσαι? Με την ευσέβειά μου κέρδισα την ασέβεια. Είτε οι άγραφοι νόμοι ήταν μέρος του ευρύτερου προβληματισμού στην Αθήνα της εποχής, ή πιθανόν αυτή η δημοφιλέστατη τραγωδία η Αντιγόνη έβαλε τους άγραφους νόμους στην ατζέντα της πόλης.